Κωστός δρόμος θυσίας Σερών Εμμανουήλ Παπά. Η συμμετοχή είναι πολύ μεγάλη, πάνω από 150 άτομα. Συγχαρητήρια στους διαγωνιστές και καλή επιτυχία σε όλους. Κάνετε ό,τι είναι δυνατόν για να μείνει αυτός ο θεσμός ζωντανός. Τον έχουμε 20 χρόνια συνεχώς. Στέλνετε και κάποιο μήνυμα με το συγκεκριμένο θεσμό? Ο αθλητισμός, η άθληση γενικά, είναι φάρμακο. Αυτό θέλω να πω. Οποιαδήποτε άθληση και ιδίως το τρέξιμο. Το χαλαρό τρέξιμο, το περπάτημα, το γρήγορο. Είναι φάρμακο. Ο συγκεκριμένος αγώνας έχει ιδιαίτερες δυσκολίες. Έχει λίγες ανηφόρες, αλλά όχι ιδιαίτερες. Στον 20ο αγώνα δρόμου. Στον 20ο αγώνα, χαίρομαι που είμαι υγιής και μπορώ να τρέχω. Είχα τρέξει και τον πρώτο αγώνα, φανταστείτε, πριν 20 χρόνια τώρα. Βέβαια, η διαδρομή ήταν λίγο διαφορετική τότε. Τώρα έχει καθιερωθεί η διαδρομή αυτή που πας Αγιάννη, Νέο Σούλη, και κλασική και πιο ωραία. Έχει ένα πολύ μεγάλο κίνημα αυτά τα χρόνια. Ο αθλητισμός, γενικά ο λαϊκός αθλητισμός. Και καλά κάνουν. Δηλαδή, όλοι αυτοί που τρέχουν και αυξάνονται, το δίνουν τη χαρά ότι πώς νιώθουν αυτοί και το λένε μη κάθεστε. Δηλαδή, βγείτε έξω, είναι μόνο καλό. Έχετε μια ιδιαίτερη αθλητική περιβολή σήμερα. Θέλετε να στείλετε κάποιο μήνυμα? Νομίζω ναι. Η χώρα μας φλέγεται, παραδόθηκε και παραδίνεται σε ξένα χέρια. Αυτό τα λέω όλα, τι να σας πω, είμαστε σε κακά χέρια. Οπότε εθνικό είναι το μήνυμα. Πρέπει να σηκωθούμε τα κεφάλια μας ψηλά.